Ω, ναι! Ζιζέλ, Βανέσα, οι έξτρα σπεσιάλ έξτρα φίλες μου. Δεν σας έχω δει εδώ και έξτρα πολύ καιρό. Μου έλειψες έξτρα πολύ, Αναστέιζα. Και εσύ το ίδιο, Μπάρμπι. Ευτυχισμένο Fashion Days, κορίτσια. Γεια σου, Μπάρμπι. Έτσι, μπράβο. Δείτε αυτά τα προστατευτικά αυτιών. Δεν ήταν στα αρχικά μου σχέδια. Αλλά συμπληρώνουν τέλεια το casual style. Τι? Μήπως είπες κάτι? Περίμενε. Λοιπόν, πιστεύεις ότι συμπληρώνουν τέλεια το casual look? Δεν θα μπορούσα να το πω καλύτερα. Βανέσα! Το τρεντόμετρο εξαφανίστηκε! Αποκλείεται. Αυτό δεν ήταν στο σχέδιο. Πρέπει να γίνουμε όπως τα προστατευτικά της Μπάρμπι και να ξεσχεδιάσουμε. Έξτρας, ώρα για συναγερμό. Έχουμε κώδικα ροζ. Λατρεύω τη φωτογράφηση στην Desert Land. Έχει πολύ φυσικό φωτισμό. Γεια σου. Χαίρομαι που σε βλέπω. Και τι χαριτωμένη τσάντα. Εμπνευσμένη από τη Snowland. Το καυτό look της σεζόν. Ναι, αλλά ελπίζω να μην είναι πολύ καυτό. Διαφορετικά θα λιώσει. Λατρεύω τη Safari Land και τις φυσικές πηγές ενέργειας που έχει. Είναι απολύτως λογικό που ζούμε στη ζούγκλα, γιατί αυτή η μάσκα είναι άγρια. Η Beachland σκίζει. Προφανώς και σκίζει. Αλλά τι θα γίνει με τις πέτρες? Στρασάκια! Χειροποίητα γυαλιά ηλίου. Κώδικας ροζ. Έξτρας, ενωθείτε. Κι αν χρειαστούμε κι άλλη βοήθεια? Χρειαζόμαστε, αλλά οι extra minis και οι mini minis από τη Desert Snow Safari και Beachland είναι ήδη καθοδό. Η επίδειξη μόδας Fashion Days θα αρχίσει σε 1 λεπτό. Όμως χωρίς το τρεντόμετρο δεν έχουμε ακόμα κανένα trend. Τότε θα κάνουμε το προφανές, το cow print. Wow! Γιατί έχω την εντύπωση ότι αρχίζει τώρα? Επειδή αρχίζει! Και αφού δεν μπορέσαμε να διαλέξουμε μόνο ένα trend, Φέραμε όλα τα μοναδικά trend μας στο Fashion Days! Γιατί το να είσαι εσύ είναι πάντα στη μόδα! Το φετινό trend για την παραλία είναι η έξτρα θετική αντιμετώπιση. Move over γυαλιά σε ροζαπόχρωση. Και δείτε, τα γυαλιά σε σχήμα μαργαρίτα. Τόσο στυλάτα. αυτό το χειμερινό trend είναι τόσο κρύο που είναι cool. Νιώθουμε έξτρα περήφανες που εκπροσωπούμε τον τόπο μας. Το φετινό trend είναι στιλάτες και νονιφάδες. Ναι! Βάζεις φωτιά! Και όσο δεν φοράς το look Safari Land, το να είσαι έξτρα έτοιμη είναι ουσιώδες. Και να κουβαλάς τα βασικά μιας εξερεύνησης. Τι λες για μια τρέντι τσάντα? Το κάτι άλλο. Πόπο! Είναι αγαπητή! Φωτεινά χρώματα πάνω στο χρώμα της άμμου της ερήμου. Και εφόσον δεν πρέπει ποτέ να φοβόμαστε να ξεχωρίζουμε, μια ροζ μπανάνα για το φετινό έξτρα τολμηρό τρέντ. Τέλειο, τέλειο! Είναι πολύ! Είναι το κάτι άλλο! Το φέραμε! Εκπληκτικά τρέντ μίνις και μίνι-μίνις. Έχω εντυπωσιαστεί. Σαν να χαίρομαι που χάθηκε το τρεντόμετρο. Αν δεν το ξαναχρησιμοποιούσαμε, και αν αντί να αποφασίζουμε για ένα τρεντ, να συναντιόμαστε και να ανταλλάζουμε τρεντ, όπως σήμερα. Άρα, οτιδήποτε μπορεί να γίνει τρέντ. Ναι!